Η δεύτερη μέρα ανεργίας ξεκίνησε στις 5 το πρωί, όχι γιατί βρήκα δουλειά, αλλά γιατί έπρεπε να πάω το αγόρι μου στο σταθμό. Το πρόβλημα είναι ότι είχα κοιμηθεί 2,5 ώρες, γιατί εχθές το βράδυ πήγα στη φίλη μου να δούμε θρίλερ. Σοφή επιλογή για άτομο που έχει να κοιμηθεί μόνο του το βράδυ και φοβάται το σκοτάδι. Αφού τον άφησα, συνειδητοποίησα ότι δεν είχα να πάω δουλειά, οπότε είπα να περιπλανηθώ λίγο στη Μαρίνα. Συνάντησα και μια γάτα, δεν ξέρω αν ήταν αδέσποτη ή επίσης άνεργη. Γύρισα σπίτι και με περίμεναν δουλειές. Το καλό με την ανεργία είναι ότι πλέον έχω χρόνο να τις κάνω. Το κακό με την ανεργία είναι ότι πλέον έχω χρόνο να τις κάνω. Μετά τάισα το τέρας, γιατί αν δεν το τάιζα υπήρχε σοβαρή πιθανότητα να με φάει εκείνο πριν με φάνε οι λογαριασμοί. Και κάπου εκεί κάθισα 2 λεπτά να ξεκουραστώ. Ή τουλάχιστον αυτό ήταν το σχέδιο. Γιατί ξαφνικά με χτύπησαν και οι 2,5 ώρες ύπνου. Και η πραγματικότητα και λίγο η ανεργία. Οπότε έφτιαξα καφέ και έφαγα κάτι κουλουράκια που είχαν μείνει από του Αγίου Πνεύματος. Δεν ξέρω αν έπρεπε να τρώγονται ακόμα, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν έκανα ερωτήσεις και ούτε ήθελα απαντήσεις. Έβαλα και λίγο μην αρχίζει τη μουρμούρα, γιατί τίποτα δεν λέει παίρνω τη ζωή στα χέρια μου όσο το να τρως αμφιβόλου ποιότητας κουλουράκια βλέποντας τηλεόραση στις 7 το πρωί. Μετά αποφάσισα να γίνω παραγωγική. Έπλυνα τα πιάτα, καθάρισα το πάγκο, καθάρισα τον νεροχύτη, καθάρισα τα πάντα και φυσικά μόλις τελείωσα ανακάλυψα ένα ακόμα τηγάνι. Το κοίταξα, με κοίταξε και συμφωνήσαμε να συνεχίσουμε αυτή τη συζήτηση αύριο. Αλλά πόσο ενοχλητικό είναι αυτό, πείτε μου σας παρακαλώ αν συμβαίνει και σε εσάς. Κάπου εκεί μάλλον με έπιασε ο καφές, γιατί αντί να πάω ανέστητη στον καναπέ όπως ένας φυσιολογικός άνθρωπος, πήγα και έκανα γυμναστική. Η αλήθεια είναι πως ήθελα να κουραστώ λίγο παραπάνω από ότι ήδη ήμουν κουρασμένη, γιατί όπως ανέφερα φοβάμαι το σκοτάδι. Οπότε σκέφτηκα πως αν είμαι εξουθενωμένη, ίσως ο ύπνος να με πιάσει, γιατί αλλιώς με βλέπω δεύτερη μέρα άυπνη. Μετά έκανα το μπάνιο μου και αντί να κουραστώ περισσότερο, είχα ακόμα ενέργεια. Οπότε αποφάσισα να κάνω ρόλεϊ. Ένα πράγμα που δεν έχω ξανακάνει ποτέ στη ζωή μου. Αν αύριο βγω σαν κανείς έκθεσης, να ξέρετε ότι αυτό συνέβη υπό την επίρρεια αϊπνίας. Και επίσης για το λόγο του ότι πλέον έχω μάλλον υπερβολικό ελεύθερο χρόνο. Όπως και να έχει, θα δούμε το αποτέλεσμα αύριο στη τρίτη ημέρα ανεργίας. Και κάπως έτσι έκλεισε η δεύτερη μέρα ανεργίας. Ξάπλωσα στο κρεβάτι και προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου πως δεν υπάρχει τίποτα στο σκοτάδι και όλα είναι καλά. Αν και έτσι όπως είμαι σήμερα, δεν ξέρω αν θα φοβηθώ εγώ τον Φρέντι Κρούγκερ ή εκείνος εμένα.